Η W είναι φέτος μεγάλος χορηγός των εορταστικών εκδηλώσεων του Δήμου Αθηναίων. Στο πλαίσιο αυτό, φέρνει στην πλατεία Συντάγματος παγοδρόμιο 200 τετραγωνικών μέτρων, καθώς και το χριστουγεννιάτικο φωτόραμα, μια διαδραστική εμπειρία όπου μέσα σε έναν θόλο 40 smartphones απαθανατίζουν τις στιγμές των επισκεπτών του, ενώ με το 3G δίκτυο της W δημιουργείται βίντεο 360 μοιρών που ανεβαίνει άμεσα στο YouTube και αποστέλλεται με email. Επιπλέον, έχει στηθεί ένα σπίτι με δραστηριότητες για τα παιδιά και τον Άγιο Βασίλη. Τις εκδηλώσεις συμπληρώνουν καλλιτεχνικά δρώμενα, μουσική, εκπαιδευτικά προγράμματα, εργαστήρια, παραμύθια, θεατρικές παραστάσεις, εμψυχωτές, κλόουν, ακροβάτες, ζογκλέρ, κάλαντα και πολλές άλλες εκπλήξεις. Σημαντική είναι και η παρουσία 18 φορέων στην πλατεία με σκοπό την ενημέρωση και ευαισθητοποίηση των επισκεπτών. Η W υποστηρίζει επίσης τις εκδηλώσεις σε 4 κεντρικές πλατείες, 26 γειτονιές και 13 πολιτιστικά κέντρα, όπου συμμετέχουν συνολικά 550 καλλιτέχνες και 200 παιδαγωγοί σε ειδικές ενέργειες.